της εκπομπής μας, γεια σας και χαρά σας. Οδηγούμενοι από την μουσική πολυφωνία, την μουσικοχορευτική πολυφωνία του Εύρου, βρεθήκαμε σήμερα σε μια αυλή. Σε μια αυλή ενός χαρακτηριστικού, τυπικού, ευρύτικου σπιτιού, στην Ινόη, ένα προάστιο της Αρεστιάδας, όπου κατοικείται στο σύνολό του από γκαγκαούζιδες. Οι γκαγκαούζιδες κάτοικοι του χωριού ήρθαν από το χωριό Σαραπλάρ, που σημαίνει κρασί, κρασοχώρι. Ινόη το λένε το χωριό. Τον σύλλογό τους εδώ οι γυναίκες τον λένε κτό κρασοχώρι. Και βέβαια υπήρχε παλιά η παράδοση ότι στο χωριό τους στην Ανατολική Θράκη καλλιεργούσαν πολλά αμπέλια, βγάζανε περίφημο κρασί και οι ίδιοι οι γκαγκαούζιδες ακόμη και σήμερα είναι καταπληκτικοί πότες. Και η εθνολογική καταγωγή των γκαγκαούζιδων δεν ορίζεται επακριβώς. Άλλοι λένε ότι πρόκειται για μικρασιάτικο φύλο, άλλοι για θρακικό φύλο. Ωστόσο όμως, εκείνο που ενώνει τους γκαγκαούζιδες με τους υπόλοιπους θρακιώτες είναι η μουσική, οι χοροί και τα τραγούδια τους.
Sevgilim Marie Todoro, sevgilim Marie Todoro, sevgilim Marie Todoro, sevgilim sevgilim benim kıymatlım, sevgilim benim kıymatlım, sevgilim benim kıymatlım, sevgilim benim kıymatlım. Akşam geçtim sizi sokaktan, akşam geçtim sizi sokaktan. Akşam geçtim sizi sokaktan, akşam geçtim sizi sokaktan. Çok köpekleriniz sürürdü, çok lambalarınız yanardı. Çok köpekleriniz sürürdü, çok lambalarınız yanardı. Seni mi yavuklu ettiler, seni mi yavuklu ettiler. Seni mi yavuklu ettiler, seni mi yavuklu ettiler. Ettiler lobe ettiler, ettiler lobe ettiler. Ettiler lobe ettiler, bir gülcük musurmana verdiler. Paralı beni sattılar, paralı beni sattılar. Paralı beni sattılar, paralı beni sattılar. Bırak onu Marie, al beni, bırak onu Marie, al beni. Bırak onu